Λοιπόν, αυτοί ερχόντουσαν σπίτι. Το σπίτι μου ήταν ένα μπορδέλο. Μία έβγαινε και έλειπαινε, η Θηλωρίνα έτσι και κοίταζε, μέτραγε οι φάτσες. Ξαφνικά αρχίζω εγώ λυπούσε τη, εγώ τον κοίταζε έτσι. Είχε τρελαθεί η γυναίκα, σου λέει τι γίνεται, άραξε γούστα αυτός. Έρχονταν σπίτι, μία λέξη, πώς το λέτε, τα τσιγάρα πώς τα λένε, τα μπακάκι. Το τσακμάκι πώς το λένε, καπρικεντέ, αμέσως. Τελειώσαν όλα τα αντικείμενα, τελειώσαν όλα τα ρήματα. Μετά παίρνω ένα λεξικό, μετά άρχισα να τον προκαλώ για να μάθω. Και έλεγα, ας πούμε, Τόνι, έλα τελειώσαμε και σήμερα, είναι μας τρεις ώρες που δουλεύουμε, έλα να κάνουμε και τίποτα. Για να τον προκαλέσω να πει καμιά έξυπνη κουβέντα και μου έλεγε αυτός. Δεν καταπίνω ένα περίπτερο καλύτερα. Γιατί ένας σαραντάρης σαν εμένα ήμουν γέρος, θεωρείται γέρος για τις αδερφές. Πρέπει να είσαι 25 χρονών. Δεν καταπίνω, το θυμάμαι σαν τώρα εδώ. Δεν καταπίνω και ούτω καθεξής. Εγώ όμως το έγραφα αυτό.